Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Καλλινοκάναλο και σε ένα διαφορετικό χώρο σήμερα, γιατί σας έχω ανακαίνιση σπιτιού και ανυπομονώ να πω το γκρεμίστε αυτό το σπίτι τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο τον χώρο που έχουμε εδώ πέρα για να δείτε και λίγο στην πορεία πώς θα γίνει. Ελπίζω πάρα πολύ δηλαδή να γίνει ακριβώς όπως το έχουμε στο μυαλό μας. Θα συγκατοικήσουμε όπως έχετε καταλάβει. Εκεί στο βάθος είναι ο αγαπητός μου αγαπάκος. Δεν φαίνεται γιατί μετράει. Έχουμε έρθει εδώ πέρα, όπως βλέπετε δεν τον βοηθάω αυτή τη στιγμή. Καθόλου όμως. Και πάμε λίγο να σας κάνω ένα tour. Λοιπόν, ξεκινάμε από την πόρτα. Από εδώ μπαίνει η είσοδος. Από εδώ είναι η κουζίνα. Η κουζίνα θα φύγει από εδώ. Θα δούμε στην πορεία με τα γκρεμίσματα και αυτά τι θα γίνει. Εδώ πέρα έχουμε τις μπαλκονόπορτες. Έχει ένα παράθυρο. Στην ουσία αυτό εδώ είναι το σαλόνι. Το πάτωμα που έχει, το οποίο εννοείται θα αλλάχτεί. Ένας μεγάλος τοίχος που βλέπουμε εδώ πέρα. Και συνεχίζω προχωρώντας. Εδώ έχει λίγη υγρασία, θα φύγουν όλα αυτά εννοείται. Λοιπόν, εδώ είναι το μπάνιο. Θα συνεχίσει να είναι εδώ το μπάνιο εννοείται. Θα μεγαλώσει όμως ο χώρος αρκετά. Θα το δούμε στην πορεία πώς θα εξελίσσεται. Και εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Εδώ είναι το κρεβάτι. Κάπου τόσο περίπου θα είναι, δεν θα είναι αυτό βέβαια. Η ντουλάπα επίσης θα είναι περίπου εδώ, πιο ψηλή βέβαια. Και εδώ θα βάλω ένα γραφιάκι με τα καλλιτικά μου και όλα αυτά που θέλω να έχω μέσα στο δωμάτιο. Έχουμε και μια μπαλκονόπορτα εδώ πέρα. Τα μπαλκόνια είναι αρκετά μικρά, αλλά κάτι θα τα κάνουμε. Γενικά θα γίνει η δουλίτσα. Δεύτερη μέρα που έχουν ξεκινήσει οι εργασίες και πάμε να σας δείξω τι έχει συμβεί σε αυτό το σπίτι. Το μπάνιο όπως βλέπετε υπερμεγάλωσε. Εδώ έχουμε ένα πρόβλημα τώρα γιατί βγαίνουν οι σωλήνες από εδώ. Το δωμάτιο άνοιξε και η πόρτα από εδώ. Λοιπόν, το σπίτι μας εξελίσσεται όπως μπορείτε να δείτε. Έχει μπει γυψοσανίδα εδώ πέρα. Έχει ανοίξει η πόρτα από εδώ πέρα. Εννοείται έχει πάρα πολύ διαδικασία ακόμα. Εδώ είναι το δωματιάκι μας. Ο τοίχος δεν θα μείνει μπλε. Έχει γίνει η ύψοσανίδα εδώ πέρα. Εδώ θα μπει η ντουλάπα. Το αγόρι μου κάτι μετράει εδώ πέρα. Και εδώ είναι το μπάνιο μας. Από εδώ θα ξεκινάει η πορτίτσα. Θα ανοίγουμε. Εδώ έχει τα ποτάρια, το μπάνιο. Εδώ θα μπει η ντουζιέρα που είναι το αγόρι μου. Και that's all. Λοιπόν, επιτέλους το σπίτι μας έχει βαφτεί όπως βλέπετε. Εδώ πέρα θα μπει η κουζίνα. Έρχεται. Θυμάστε εδώ πέρα είχε πόρτα ανοιχτή. Έχει πολύ ωραία μέρα έξω και καθαρίζω. Και φυσικά έχει γίνει και τελειώσει σχεδόν το μπάνιο μας. Θα μπει εδώ απλά ένα τζάμι. Εδώ βλέπετε το έπιπλο μας και εδώ θα μπει η τουαλέτα. Άντρες ή άντρες στη δουλειά? Τι φτιάξει? Τι? Για πού? Κάτσε το πάτωμα θα με έχεις. Μουσαφίρισα. Λοιπόν, αυτό που βλέπετε έτσι κάτω το πράσινο ήταν και αυτό έτσι, είναι το υπόστρωμα για τα laminate. Οπότε έτσι θα γίνει όλο το πάτωμα, μην το βλέπετε το μισό έτσι και το μισό έτσι, γι' αυτό το βάζουμε. Ξέρω, έχω να σας δείξω πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, έχει μπει η κουζίνα μας όπως βλέπετε. Έχει μπει εδώ πέρα το τέλειο μας κουζινικό. Μόνο η βρύση μας λείπει από εδώ πέρα. Εδώ θα μπει το ψυγείο, το οποίο είναι εδώ μαύρο, ωραιότατο. Το πάσο μπαρ μας
Και από εδώ έχει γίνει ντουλάπι για να αποθηκεύουμε. Τώρα, εκεί θα μπει το έπιπλο της τηλεόρασης ή τη τηλεόραση, ο καναπές που θα δείτε εδώ μέσα, ο οποίος είναι φορτωμένος με πραγμάτια. Εδώ θα είναι το δωμάτιό μας, όπως σας έχω δείξει. Γενικά, πιο πολύ έχει μείνει το δωμάτιο που θα γίνει εδώ η ντουλάπα. Βλέπετε τις πόρτες του μπάνιου. Και πάμε να σας δείξω λίγο μπάνιο. Λοιπόν, το πλυντήριο μάλλον θα ανασηκωθεί, γιατί δεν μπορούμε να ανοίξουμε πάρα πολύ καλά την πόρτα του πλυντηρίου. Είναι αυτός οι γενικές γραμμές. Εδώ, όπως το βλέπετε, θα μπει εδώ πέρα διαχωριστικό τζαμαρία. Και κάποια στιγμή θα τελειώσει αυτό το σπίτι. Θα τελειώσει ποτέ αυτό το σπίτι? Πότε? 30 του μήνα. Ωραία. Yay! Μπήκε και το ψυγείο μας. Εντάξει. Εδώ θα μπει, θα καλυφθεί, θα μπει ντουλάπι. Να σας το δείξω κιόλα. Τι ωραίο ψυγιάκι, θα γεμίσει εδώ πέρα φαγητούδια και καλούδια. Και εδώ, τι κάνουμε? Απαρτία, ήρθαμε να φτιάξουμε το έπιπλο και είπαμε δεν παραγγέλνουμε λίγα σούσια. Έτσι φτιάχνουμε σπιτικό, Στο δemo του τώρα ξέρουμε τι τρώμε τώρα. Όχι, θα μου φτιάχνεις εσύ. Και έχω πάρει και κάτι για σένα. Έχω πάρει για σένα. Είναι εδώ μέσα. Δείτε τι του έχω πάρει. Όχι, δείτε. Πιατέλα για σούσι. Έτσι. Να τα βλέπουμε όλα. Από αυτές τις πλάκες τις τέλειες που είναι, τις γκρι. Θα μου φτιάχνεις σούσια? Ναι! Έχουμε βάλει τις παπουτσοθήκες μας, τις οποίες πήραμε από IKEA και θα τις επενδύσουμε από πάνω με ξύλο για να γίνουν όμορφες. Έχουμε στήσει λίγο τον καναπέ μας και έχουμε βάλει το χαλί μας από IKEA. Ο καναπές θα σας βάλω από κάτω από που τον πήραμε. Αν και γενικά είναι πολύ λεπτός και δεν έχει πολύ καλή βάση. Το πήραμε πολύ φθηνά, 400 ευρώ, σχετικά φθηνά για καναπέ. Και έχουμε και το επίπλο το οποίο θα κρεμαστεί και θα μπουν από μπροστά και τα τζάμια του, τα οποία χρειαζόντουσαν και με ντεσέδες, τα ντουλάπια, συγγνώμη, τα ντουλάπια του, και θα κρεμαστεί πάνω και ακριβώς από πάνω θα μπει η τηλεόραση, κρεμασμένη και εκείνη. Αυτά προσθέσαμε στο σπιτικό μας, τα καταφέραμε από το IKEA, με αγάπη. Εν τω μεταξύ, πόσο satisfying αυτό που κάνεις. Εν τω μεταξύ, έχουμε κάνει unboxing όλη την κουζίνα. Τη μισή τέλος πάντων. Αυτό το ντουλάπι φαίνεται κιόλας ότι δεν είναι unboxάριστο. Έλα, η δουλειά κάνει τους άντρες. Τι κάνεις εδώ? Μπομπάζω τα βλέπεις τηλέφωνο. Τι κάνεις εσύ εδώ? Πρέπει τα πιάτα που δεν τα βλέπεις. Ρε, γιατί κοροϊδεύεις τον κόσμο? Ποιος τα έμπλυνε όλα αυτά που ήρθαν εδώ? Γιατί δεν μιλάς? Τώρα δεν μιλάς, Δείτε λίγο σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Έχουν μπει και κάποια διακοσμητικά, όπως μπορείτε να δείτε. Τελειωμένα δεν είναι, εννοείται, γίνεται της κακομοίρας ακόμα, αλλά έχουμε μια πρόοδο, μια εξέλιξη, μια βελτίωση. Λοιπόν, το συμμαζέψαμε, βάλαμε πάνω το ξύλο. Αυτό είναι μια δικιά μου ιδέα από το Jisk, για να βάζουμε τα κλειδιά μας μέσα, γράφει και home. Έχουμε πάρει αυτό το φυτό πραγματικά, δηλαδή είναι ερωτευμένη, είναι ανανάς, φυτό ανανάς. Βάλαμε το στρογγύλο καθρέφτη στο σαλόνι. 2-3 βαζάκια εδώ πέρα θα μπουν και κάτι που δεν αρέσει στον Αλέξανδρος. Δεν σας τα λέω από τώρα. Έχω βάλει ένα τέλειο puzzle για λέξεις. Τα άλλα τα ξέρετε σε γενικές γραμμές, οι πετσέτες μην τις βλέπετε έτσι. Σκουπίσαμε και καθαρίσαμε ό,τι πιάτο και ποτήρι υπήρχε. Τα έχουμε βάλει πολύ όμορφα εδώ, τακτοποιημένα. Το αγόρι μου έπλυνε όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Εδώ βάλαμε τις κούπες και τον καφέ μας. Τσίκι, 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 τσίκι. Λοιπόν, γενικά θα γίνει λίγο δουλίτσα. Πήραμε μαξιλαράκια, πολύ όμορφα για τον καναπέ μας. Ο καναπές ακόμη είναι σε μορφή, βλέπετε τη φάση. Και έχουμε βάλει και κάποια δικοσμητικά εδώ πέρα. Το έπιπλο ελπίζουμε ότι θα κρεμαστεί. Γι' αυτό δεν σας είχα δείξει. Θα κρεμαστεί. Ανοίξτε μου. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στο σπιτικό μας. Μην τύχεις πολλά. Και στην πόρτα. Λοιπόν, από εδώ είναι η είσοδος που βλέπετε.
Των παλετών και πελατών. Σταμάτα! Έρχεται βίντεο και γι' αυτό. Και εδώ πέρα, νομίζω κάτι λείπει από το πάνω. Θα μας φτιάξει η Έλενα κάδρα! Και πάμε να δούμε άλλο ένα κομμάτι που δεν έχετε δει. Και αυτό είναι το πάνελ. Ταραν, τα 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 ταν. Αυτό είναι το σπιτικό μας. Αυτό είναι το κουκλό σπιτό μας, θα πω εγώ. Δεν έχει μπει ακόμη το καλοριφέρ. Να εδώ, στη σακούλα. Ο υδραυλικός, αν μας βλέπει και μας παρακολουθεί. Σε παρακαλώ, βάλε το καλοριφέρ. Δεν μπορώ να το βλέπω όλο μέσα στη σακούλα. Παρ' όλα αυτά, το σπιτικό μας είναι εξαιρετικό. Πρέπει να είμαι κόντρα στο φως τώρα και δεν με βλέπετε. Με βλέπετε? Εσύ γιατί δεν μιλάς? Είναι πίσω από την κάμερα το άλλο μου μισό. Έλα εδώ. Γύρνα την κάμερα. Είσαι χαρούμενος? Είσαι πολύ χαρούμενος που έχουμε το δικό μας σπίτι? Πολύ. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο του σπιτιού μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, πατήστε ένα like από κάτω. Εάν σας αρέσει να μας παρακολουθείτε, να με παρακολουθείτε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά.